Ναι μωρέ. Δεν κόβει. Α, Δεν κόβει. να μου κόβει. Δεν κόβει. Γιατί? Μίνιμουμ. Έλα και σβήσε. Με τι. Σβήσε τη μηχανή. Πώς θα τη σβήσω. Επάνω. Έλα να δεις. Πώς τα κατάφερες πάλι ρεντάδι και δεν... Έριξε όλο το τρίπ και κόβει η μηχανή. Σαπτρίμ. Έλα, τι να μου κάνει. Μα και το Σαπτρίμ δεν κάνει πολλά πράγματα. Δεν κάνει ούτε το τραβελάτσιο. Δεν και να μην κάνει ρε Χριστό. Έλα δώσ' Το είχα κάνει και δεν μου έκανε τίποτα. Έλα ρε δώσ' το. Είναι reverse. Γιατί βλέπω χωριστά. Δεν πω καμές. Ρίξες το τριπτέκι, μπορεί το τριπτέκι ρε. Full tanky ρε, μισό λίτρο. Μα κάνει τίποτα. Τίποτα. Έκλεισε το σέρβο παιδιά. Δεν τα σερβώ. Όχι ρε, αλλά να πετάσεις να βγει. Δεν τα σερβώ είναι. Μουράδες. Ο Φουτάμπα. 2003, το έπαιζε τον Ταλεπάνο. Ναι, βάζει το 2003 εκείνο. Δεν μου λέω κάτι να κάνεις πάνω έτσι. Κάπως είχε παραπάνω αέρα ρε Χριστό. Να έχει ξεφτώ να βάζει να φυσικά. Πάρ' το vertical ρε, μπορεί να σβήσει. Είναι όλα τα ωραία. Εκτός, αν το βγάλεις πολλά ψηλά, αλλάξει το More than 30. Πού να πάω, 3.500 μέτρα. Ωραία, αν κάνεις και πολλά ψηλά να αλλάξει το μήνυμα και ας βρίσκει η μηχανή. Μα παρατράβα λιαντζής. Μπαταρία αν έχεις εν τω μεταξύ οξά. Μία φορά να πετάσω και εγώ παραπάνω από όλους τους άλλους. Η μπαταρία σου έχει γεμάτη οξά. Ως του χρόνου δηλαδή. Λόγω του ότι είναι κάτω από μισό. Άκεψε και ακούεται λίγο... Αγγούρια. Δεν μου παρέθηκε σαν αγγούρια. Αύριο η Ελενίτσα θα μου κάνει μασάζ και μεθαύριο ένα άλλο. Ο θόρυβος που άλλαξε πίσω είναι Πήραν 5 λεπτά τώρα.
Πάντως πρέπει να ήταν η πιο boring σουτκίση. Στο τέλος έτσι να μάθουμε να λείψει η κάμερα. Οχτώ GB που έχω. Πού πάει ρε Μανώ? Να πόσες ώρες επέτασες ως τώρα? Έχει μια ώρα και ένα τετάρτο. Αλλαγή φρουράς. Κόκο είναι τώρα είναι. Και 2 λεπτά, 12 λεπτά. Ρε, αν πήγες στο headwind, δεν είναι στα χόρτα εύκολα. Μα πολύ ταχύτητα εδώ. Όχι, άμα πήγες στο headwind και κρατά το χαμηλά και πάει να πέσει το αρκετής μετά και να πέσει ταχύτητα. Αναλάβει Γιάννης τώρα. Βαρεθήκαν όλοι, αρχίσαν οι φεύγουν. Αλλά εγώ ας βάλω ένα σενάριο. Να πριστεί λίπο και πάρει φωτιά. Δεν γίνεται ρε κουμπάρε. Έλα. Πιέτσε και εσύ σπίτι σου, πετά ακόμα. Τι θα του κάνω? Είπαμε του διάφορους τρόπους να κάτσει, όχι να το κάτσει και να χτυπήσει η προπέλα να σταματήσει, όχι λυπάει το αεροπλάνο του. Ναι, τώρα θα δούμε. Τώρα να δοκιμάσεις να κάτσεις με power να δούμε. Δεν κάθεται. Γλύο. Δεν πάει. Άντε. Πάει. Έλα, είσαι on. Έσβησε γάμο, το πώς είναι τώρα ρε. Ασχέας το πρίτσα να πάρει μπρος η πουτάνα. Ξεκινήσει πάλι. Επιτέλους, άντε. Γαμώτε, έσβησε πάνω σου ρε, πόσο παρακάγει. 2 ώρες, μία μισή ώρα. Εσύ να βάλει ένα μισό να κοιτού. Ανά μισή ώρα, ναι. Να δούμε πώς Άντε, θα μείνει μέσα. πάμε σπίτι μας. Πάντως πλάσμα δεν έμεινε δάμε. Εφιαν ούλοι. Δεν μπορούσε να σε περιμένει. Όχι, να μπορέσω να πετάω με την ησυχία μου, εγώ και ο Μαϊντσάτς. Τι ησυχία σου, γαμώτε. Όχι, να πως νιώσεις κοντελιστές σήμερα. Απαλαγία, μάλλον στους, πάμε να φύγουμε.